Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω 16 τρόπους για να πείτε νηστάζω ή πάω για ύπνο. Ξεκινάμε λοιπόν. Αρχίζουμε με το θα πέσω για ύπνο. Για παράδειγμα, είναι αργά και βλέπετε μία ταινία με τον αδερφό σας και θέλετε πολύ να κοιμηθείτε και του λέτε θα πέσω για ύπνο, δηλαδή θα πάω να κοιμηθώ. Ακολουθεί το νηστάζω. Για παράδειγμα, είστε στο πανεπιστήμιο με τη φίλη σας και έχετε ένα μάθημα που είναι αργά, στις 8 η ώρα το βράδυ και λέτε στη φίλη σας νηστάζω, θέλω να πάω σπίτι να κοιμηθώ. Μετά έχουμε το κοιμάμαι όρθιος, όρθια. Για παράδειγμα, κάνετε μία εργασία για το σχολείο και η ώρα πήγε 1 μετά τα μεσάνυχτα και λέτε στην φίλη σας κοιμάμαι όρθιος αν είστε άντρας ή κοιμάμαι όρθια αν είστε γυναίκα. Δηλαδή στέκομαι και νηστάζω, θέλω να κοιμηθώ. Δηλαδή ακόμα και όρθιος ή όρθια κοιμάμαι. Ακολουθεί το είναι ώρα για ύπνο. Για παράδειγμα, το παιδί όλη νύχτα παίζει με το κινητό του και η μητέρα του έρχεται και του λέει είναι ώρα για ύπνο, πρέπει να πας να κοιμηθείς, είναι αργά. Μετά έχουμε το κλείνουν τα μάτια μου. Για παράδειγμα, πήγατε με τον αδερφό σας στον κινηματογράφο, αλλά η ταινία ξεκίνησε πολύ αργά, μετά τις 11 το βράδυ και λέτε στον αδερφό σας κλείνουν τα μάτια μου, δηλαδή νηστάζω, δεν ξέρω αν μπορέσω να δω όλη την ταινία. Ακολουθεί το είμαι νησταγμένος, νησταγμένη. Για παράδειγμα, σας παίρνει τηλέφωνο η φίλη σας και σας λέει πάμε σήμερα να πιούμε ένα ποτό. Και εσείς της λέτε είμαι νησταγμένος αν είστε άντρας ή είμαι νησταγμένη αν είστε γυναίκα. Δηλαδή νηστάζω, θέλω να κοιμηθώ. Ακολουθεί το θα ρίξω, πάρω έναν υπνάκο. Για παράδειγμα, επιστρέφετε από τη δουλειά σας και είστε πάρα πολύ κουρασμένος ή κουρασμένη και θέλετε να κοιμηθείτε για λίγο για να ξεκουραστείτε. Και λέτε στον σύζυγο ή στην σύζυγό σας θα ρίξω ή θα πάρω έναν υπνάκο, δηλαδή θα κοιμηθώ για λίγο. Μετά έχουμε το θα κοιμηθώ. Για παράδειγμα, είστε στο σπίτι σας με την αδερφή σας και σας λέει η αδερφή σας τι λες να κάνουμε σήμερα, εγώ θέλω να πάω μία βόλτα και ίσως μετά για καφέ. Και εσείς της λέτε
εγώ θα κοιμηθώ. Νηστάζω πολύ, δεν θέλω να πάω πουθενά σήμερα. Μετά έχουμε το θα πέσω να κοιμηθώ. Για παράδειγμα, κάθεστε το βράδυ με την οικογένειά σας και τρώτε το βραδινό σας και τους λέτε εγώ τώρα θα πέσω να κοιμηθώ. Δηλαδή θα πάω για ύπνο τώρα γιατί νίσταξα και είμαι κουρασμένος ή κουρασμένη σήμερα. Γι' αυτό θα πέσω να κοιμηθώ. Μετά έχουμε το είναι ώρα να κοιμηθώ. Για παράδειγμα, επιστρέψατε από ένα ξενύχτη, κάνατε ντους και τώρα θέλετε απλά να κοιμηθείτε και λέτε στην αδελφή σας που είναι ακόμα ξύπνια, είναι ώρα να κοιμηθώ. Τώρα που τα έκανα όλα, μπορώ να κοιμηθώ. Ακολουθεί το θα πάω για ύπνο. Για παράδειγμα, πήγατε ένα ταξίδι με τον φίλο σας και φτάσατε πολύ αργά στο ξενοδοχείο και έχετε κουραστεί πολύ. Γι' αυτό λέτε θα πάω για ύπνο. Θέλω να ξεκουραστώ λίγο. Μετά έχουμε το θέλω να κοιμηθώ. Για παράδειγμα, η αδερφή σας κάνει πάρτι στο σπίτι και εσείς είστε στο δωμάτιο και δυσκολεύεστε πάρα πολύ να κοιμηθείτε. Και βγαίνετε από το δωμάτιο και της λέτε θέλω να κοιμηθώ. Πότε θα τελειώσει το πάρτι? Ακολουθεί το με δυσκολία κρατάω ανοιχτά τα μάτια μου. Για παράδειγμα, πλησιάζουν οι εξετάσεις του πανεπιστημίου και όλη μέρα διαβάζετε και όλη νύχτα και πραγματικά έχετε κουραστεί τόσο πολύ, δεν αντέχετε άλλο να έχετε ανοιχτά τα μάτια σας επειδή νηστάζετε και λέτε με δυσκολία κρατάω ανοιχτά τα μάτια μου. Ακολουθεί το νομίζω ήρθε η ώρα να πούμε καληνύχτα. Για παράδειγμα, μιλάτε μέσω μηνυμάτων με το αγόρι σας ή την κοπέλα σας και είναι πλέον πολύ αργά και κουραστήκατε σήμερα γιατί δουλεύατε και θέλετε να κοιμηθείτε. Γι' αυτό του λέτε ή της λέτε νομίζω ήρθε η ώρα να πούμε καληνύχτα. Δηλαδή με αυτόν τον τρόπο αποχαιρετάτε το άλλο άτομο για να πάτε για ύπνο. Μετά έχουμε το είμαι κοιμισμένος, κοιμισμένη. Για παράδειγμα, έπρεπε να ξυπνήσετε νωρίς για να πάτε να συναντήσετε έναν φίλο σας και δεν έχετε πιει καφέ και δεν έχετε φάει κιόλας και όταν τον συναντάτε λέτε είμαι κοιμισμένος ακόμα αν είστε άντρας ή είμαι κοιμισμένη αν είστε γυναίκα. Δηλαδή δεν έχετε ξυπνήσει καλά ακόμα και είναι σαν να κοιμάστε. Και τέλος έχουμε το θα πέσω στην αγκαλιά του Μορφέα. Χρησιμοποιούμε το όνομα Μορφέας γιατί είναι ένας θεός που έχει σχέση με τον ύπνο. Για παράδειγμα, μιλάτε στο τηλέφωνο με τη φίλη σας πολλές ώρες και είναι πλέον αργά και πραγματικά θέλετε να κοιμηθείτε, δεν μπορείτε άλλο να συνεχίσετε τη συζήτηση και της λέτε
Θα πέσω στην αγκαλιά του Μορφέα τώρα. Δηλαδή θα πάω για ύπνο. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Σας εύχομαι μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!